σε μένα για φεύγεις με δυο φιλιά, πάντοτε βιαστικά, λέγοντας δεν θα αργήσω. Δίνουμε ραντεβού μέσα μας και παντού, σίγουρα πιο μετά θα σου τηλεφωνήσω. Η Νόβα είναι σήμερα εδώ σαν συμπαραγωγός στην ταινία του Βασίλη και Χαγιά, το Love in the End, που υπόσχεται να είναι η ρομαντική κομμεντή της χρονιάς. Η στιγμή για περισσότερα. Είναι μια μεγάλη ταινία για μας. Βγαίνουμε του Αγίου Βαλεντίνου. Μαζί με την Νόβα και μαζί με τη Λάκτα ευελπιστούμε όλα να πάνε καλά. Η Λάκτα θα μας δώσει την αγάπη, η Νόβα είναι συμπαραγωγός και ελπίζουμε να έχουμε επιτυχία. Νομίζω αυτή την περίοδο χρειάζεται ο κόσμος να δει τέτοια πράγματα, κάτι που να μιλάει στην καρδιά. Απαντά σε ανθρώπινες ανάγκες, το να βλέπεις ανθρώπους να ερωτεύονται, να διεκδικούν την αγάπη, είναι κάτι που θέλουν να βλέπουν οι νέοι και προσπαθούμε να το κάνουμε πράξη στη μεγάλη οθόνη, να το χαρούμε όλοι μαζί. Έχει μια, κατά τη γνώμη μου και κατά την αισθητική μου, μια ευαισθησία και μια αλήθεια που και σπανίζει και μια απλότητα, όχι απλοϊκότητα, η οποία εμένα μου ταιριάζει και πιστεύω να βγει αυτό και να ταιριάξει και με την αίσθηση και το αίσθημα του κοινού. Έχουμε ανάγκη στις μέρες μας να ξαναθυμηθούμε συναισθήματα που έχουμε ξεχάσει. Έχουμε ανάγκη το ρομαντισμό, γι' αυτό και είμαι χαρούμενος με καμία αγωνία για αυτή την ταινία. Γεια. Το μήνυμα είναι ξεκάθαρο ότι ό,τι και να γίνει η αγάπη έρχεται στο τέλος. Την κατευχαριστήθηκα. Ήταν τρομερά ανεβαστική. Είμαι γενικά πολύ περήφανη για τη δουλειά αυτή. Αυτό είναι για το ταξίδι. Ευχαριστώ. Θέλω πάρα πολύ να αρέσει στον κόσμο και όλη η δουλειά ήταν, νομίζω, έγινε με αγάπη και είμαι περήφανη γι' αυτό. Θα θέλαμε λοιπόν να ευχηθούμε σε όλους τους θεατές της ταινίας να την απολαύσουν, να διασκεδάσουν, να εμπνευστούν και να έχουν πάντα στο μυαλό τους ότι η αγάπη πάντα έρχεται στο τέλος. Μ' αρέσει και η Νόβα πάρα πολύ και το γεγονός με τις ταινίες και όλα τα κανάλια. Ο άνθρωπος, νομίζω, όταν σταματάει να ερωτεύεται, είναι που γερνάει. Η στιγμή για περισσότερα.